Η 10η αρχή είναι το νιγάμα που λέγεται Ίσβαρα Πρανιντάνα. Αυτό το νιγάμα αφορά την υπέρβαση του εγώ. Μας βοηθάει να ξεπεράσουμε το εγώ μας και να ανακαλύψουμε κάτι ανώτερο, κάτι πιο μεγάλο από ό,τι θεωρούμε σαν εαυτό, που είναι η προσωπικότητά μας, ο μικρός μας εαυτός, το εγώ μας, και να ανακαλύψουμε κάτι πλατύτερο, κάτι ευρύτερο, δηλαδή να πάμε προς την οικουμενική συνειδητότητα, την ενότητα. Αυτός είναι και ο υπέρτατος στόχος της γιόγκα. Άρα λοιπόν μας συμφέρει να μπορούμε να καλλιεργούμε συνέχεια αυτό το νιγάμα μέσα στην πρακτική μας και βέβαια και στην καθημερινή μας ζωή. Είναι πολύ εύκολο να το ξεχάσουμε αυτό το νιγάμα και να μπούμε σε μια κατάσταση πνευματικού εγωισμού μέσω της εξέλιξης που έχουμε μέσα στη γιόγκα. Γιατί νιώθουμε ότι έχουμε επιτυχία, αρέσουμε στον κόσμο, μας θαυμάζουν, μας θεοποιούν καμιά φορά αν είμαστε δάσκαλοι, μας βάζουν σε ένα βάθρο και ξεχνάμε ότι τίποτα δεν έχουμε καταφέρει στην ουσία, γιατί είμαστε σε μια διαρκή εξέλιξη. Η επιτυχία δεν μετριέται ούτε με το πόσους μαθητές έχουμε, ούτε με το πόσα λεφτά βγάζουμε, ούτε με το πόσοι μας θαυμάζουν. Όλα αυτά είναι πρόσκαιρα, εφήμερα και πολύ επιφανειακά, ρηχά. Πώς μπορούμε όμως να καλλιεργήσουμε Ίσβαρα Πρανιντάνα μέσα στην πρακτική μας της γιόγκα? Πρώτα-πρώτα, δεν χρειάζεται να θεωρούμε ότι κάτι πετύχαμε. Πετύχαμε κάτι. Δεν είναι και τίποτα σπουδαίο, γιατί ό,τι και να καταφέραμε να κάνουμε, κάποια άσκηση δύσκολη ίσως, υπάρχει και κάτι ακόμα παραπέρα να καταφέρουμε. Δηλαδή είμαστε σε μια διαδικασία διαρκούς τελειοποίησης και δεν φτάνουμε ποτέ στην πραγματικότητα σε ένα στόχο για να μπορούμε να καμαρώσουμε. Μετά, η ίδια η πρακτική στη γιόγκα σου δίνει την απόλαυση, δεν χρειάζεσαι και επιβεβαίωση από πάνω ότι κάτι κατάφερες. Δεν χρειαζόμαστε μπράβο, δεν χρειαζόμαστε καλούς βαθμούς, αυτά όλα που μαθαίνουμε στο σχολείο να τα βλέπουμε σαν ανταμοιβές. Μην περιμένουμε άλλες ανταμοιβές πέρα από το κάνουμε τη γιόγκα μας και την απολαμβάνουμε και την εκτιμούμε εκείνη την ώρα που την κάνουμε και για αυτό που είναι. Εκείνο λοιπόν το οποίο τελικά, στο οποίο είναι ανώτερο από τον εαυτό μας, είναι η ίδια η μέθοδος της γιόγκα. Μας υπερβαίνει. Οι ασκητές της γιόγκα, μαθητές της γιόγκα, δάσκαλοι της γιόγκα έρχονται και φεύγουν. Αλλά η γιόγκα η ίδια έχει διαχρονική αξία και μένει τόσες χιλιάδες χρόνια. Αυτό το νιγάμα, το Ίσβαρα Πρανιντάνα, μας ζητάει να μην ταυτιζόμαστε με το σώμα μας και με την προσωπικότητά μας, είτε είμαστε μαθητές της γιόγκα, είτε είμαστε δάσκαλοι της γιόγκα, αλλά να αφιερώνουμε τη σάντανά μας και ό,τι αποκομίζουμε από τη σάντανα σε κάτι ανώτερο από τον εαυτό μας. Η σάντανα μας δίνει ενέργεια, έτσι, η πρακτική στη γιόγκα μας δίνει ενέργεια. Αυτή την ενέργεια τι την κάνουμε? Τη χρησιμοποιούμε για να καμαρώνουμε τον εαυτό μας ή για να αποκτήσουμε κάτι άλλο που θέλουμε, ή ένα μέρος αυτής της ενέργειάς μας πάει και σε ανιδιοτελή προσφορά προς τους άλλους? Κάποια πράγματα που μπορούμε να κάνουμε αν είμαστε μαθητές είναι να κάνουμε κάτι φυσικά για τους συνανθρώπους μας, αλλά και για τη σχολή μας. Γιατί επειδή υπάρχει η σχολή μας της γιόγκα, μπορούμε και πάμε κι εμείς και μαθαίνουμε γιόγκα. Αν το δούμε έτσι, προσφερόμαστε. Μπορώ να κάνω κάτι? Το να προσφέρεις κάτι δηλαδή για τη σχολή είναι κάτι το οποίο εσένα σε εξελίσσει σαν μαθητή. Αυτό πρέπει να το καταλάβουν οι μαθητές
Και επίσης κατ' επέκταση και οι δάσκαλοι που εκπαιδεύονται να γίνουν δάσκαλοι, αυτοί που εκπαιδεύονται να γίνονται δάσκαλοι, επίσης να προσφέρουν κάτι σαν αντάλλαγμα πέρα από το οικονομικό, δηλαδή κάτι που είναι μέσα από την καρδιά τους, που θέλουν για να το κάνουν, για να βοηθήσουν στο έργο που ωφέλησε τόσο και τους ίδιους. Αυτό δεν το κάνεις πραγματικά για τη σχολή, το κάνεις για τον εαυτό σου, σε εξελίσσει εσένα, ναι. Το κάνεις γιατί θέλεις να το κάνεις, επειδή κοντά στο βασιλικό ποτίζεται και η γλάστρα. Προσφέροντας οτιδήποτε προσφέρεις, εσύ ο ίδιος απολαμβάνεις την πράξη της προσφοράς, χωρίς να περιμένεις αντάλλαγμα ή αναγνώριση ή οποιοδήποτε άλλο είδος ανταμοιβής. Μην αφήνετε η πρακτική της γιόγκα και η επιτυχία που μπορεί να έχει κανείς σαν δάσκαλος της γιόγκα να μετατρέπεται σε έπαρση και ματαιοδοξία. Ότι εγώ είμαι και άλλος δεν είναι. Αχ, τι καλά που τα κάνω εγώ. Γιατί αυτό τρέφει το εγώ σας. Και αυτό είναι ενάντια στην εξέλιξη. Επομένως, προσπαθούμε όσο μπορούμε να αποφύγουμε την τροφή του εγώ και την μανιώδη ανάγκη του για επιβεβαίωση. Αυτό προέρχεται από την ανασφάλεια και το φόβο που πάντοτε διακατέχει το εγώ. Το εγώ πάσχει από μια εγγενή υπαρξιακή ανασφάλεια. Επομένως, συνέχεια ζητάει να επιβεβαιωθεί, να πάρει κάτι για να νιώσει πιο δυνατό. Γι' αυτό και τον πιάνει μανία επίτευξης. Για να μπορέσει να πάρει γαλόνια, ας πούμε, και να νιώσει πιο σπουδαίο. Ο δάσκαλος μπορεί να μειώσει τη μανία επίτευξης στους μαθητές, βάζοντάς τους κάποιες προτεραιότητες στην εργασία τους, με το σώμα, την αναπνοή, το νου κτλ. Τα οποία δεν έχουν να κάνουν με τον τελικό στόχο, αλλά με τη δουλειά που κάνει κανείς τώρα στο παρόν. Όταν δώσει όλη την προσοχή στο παρόν, δεν υπάρχουν στόχοι και δεν υπάρχει και επιβεβαίωση. Κάνεις αυτό που κάνεις γιατί το κάνεις, χωρίς να έχεις κάποιον απότερο σκοπό. Δεν υπάρχει τελικός στόχος, αλλά μια διαρκής προσπάθεια τελειοποίησης. Το να κάνει κανείς τη σωστή προσπάθεια χωρίς να περιμένει αποτελέσματα και χωρίς να έχει προσδοκίες για κάποια αποτελέσματα είναι επίσης κάτι που μας οδηγεί στην Ίσβαρα Πρανιντάνα. Δεν μας ενδιαφέρει η εικόνα μας, πώς δείχνει μια γιόγκικη στάση, πώς φαίνεται, αχ τι ωραία που το κάνω, τι ωραία που είμαι. Αλλά πιο πολύ το τι νιώθουμε. Γι' αυτό είναι καλό να κάνει την πρακτική του κανείς με μάτια κλειστά, χωρίς να κοιτάζεται σε καθρέφτες, χωρίς να περιμένει να δει αν τον κοιτάνε και τον θαυμάζουν οι άλλοι ή αν έχει κάποια προσοχή από τον δάσκαλό του. Αλλά να μπαίνει στην εμπειρία του. Η εξάσκηση στη γιόγκα οφείλεται στο ότι κάποιοι πριν από εμάς μας πέρασαν κάποιες γνώσεις. Ας μην ξεχνάμε να ευγνωμονούμε γι' αυτό. Δηλαδή στην ουσία ό,τι και αν πετυχαίνουμε στη γιόγκα δεν είναι τελείως δικό μας επίτευγμα, αλλά είναι αποτέλεσμα πολλών ανθρώπων πριν από εμάς που υπηρέτησαν ταπεινά όλη την παράδοση της γιόγκα και εργάστηκαν ακούραστα προσφέροντας στην διάδοση και την διδασκαλία της γιόγκα, φυσικά και στην πρακτική της γιόγκα. Αν μπορούμε να είμαστε κι εμείς ένα μέρος αυτής της αλυσίδας, ένας μικρός κρίκος, ας νιώθουμε ευγνωμοσύνη αντί για καμάρι, αντί για περηφάνεια. Γιατί καμία γνώση και καμία επίτευξη δεν είναι 100% δικιά μας, δεν μας ανήκει για να την οικειοποιηθούμε, αλλά ανήκει σε όλη αυτή την αλυσίδα των προηγούμενων δασκάλων. Και πίσω από αυτό φυσικά είναι και μια απρόσωπη οντότητα, απρόσωπη σοφία, απρόσωπη αλήθεια, η οποία είναι μια προέκταση του Ίσβαρα.
Ίσβαρα σημαίνει Θεός, ο προσωπικός μας Θεός, αλλά όχι με την θρησκευτική έννοια. Προσέξτε, δεν είναι ένας θρησκευτικός Θεός. Δεν έχει σχέση με τις θρησκείες, αλλά είναι αυτό το οποίο είναι ανώτερο και ευρύτερο από εσένα και το οποίο είσαι μέρος. Αλλά εσύ έχεις έναν τρόπο να το λατρεύεις. Φερρυπίν, αν εσύ, ας πούμε, στο πρόσωπο ένα δέντρο, ξέρω εγώ, ή έναν Άγιο, ή ο άλλος, ξέρω εγώ, ή τον γκουρού του, ή οτιδήποτε. Αυτό είναι εκείνο το οποίο σε κάνει να μπαίνεις σε μία κατάσταση αναγνώρισης ότι υπάρχει μια δύναμη μεγαλύτερη από εσένα και η οποία ενσωματώνει κάποια ιδανικά, κάποιες ανώτερες ιδιότητες τις οποίες θες να υπηρετήσεις και στις οποίες προσβλέπεις. Για παράδειγμα, ξέρω εγώ, την αλήθεια, υπηρετείς την αλήθεια, υπηρετείς την ανιδιοτελή αγάπη, την ευημερία της ανθρωπότητας, την παγκόσμια συνειδητότητα, κάτι το οποίο σε υπερβαίνει σαν μικρό εαυτό. Αυτό είναι το Ίσβαρα. Η προσωπική σου θεότητα, δηλαδή θα μπορούσαμε να πούμε ακόμα και η θεότητα που βρίσκεται μέσα σε σένα, ναι, τον ίδιο και την οποία θέλεις να βγάλεις στην επιφάνεια. Μπορούμε λοιπόν η γιόγκα να είναι ένα σκαλοπάτι προς την καλλιέργεια της παράδοσης του εγώ μας σε μια ανώτερη δύναμη, για να πάψουμε να το τρέφουμε. Γιατί όσο το τρέφουμε το εγώ, πάμε προς τη δυστυχία. Πάμε προς την αρνητικότητα. Όσο χαμηλώνει το εγώ, και επειδή δεν μπορεί να υπάρξει ανυπαρξία, άμα χαμηλώσει το εγώ, κάτι πρέπει να μπει στη θέση του. Και αυτό δεν μπορεί να το κάνει κάποιος άλλος για μας. Είναι δουλειά που κάνει ο καθένας για τον εαυτό του. Άρα λοιπόν, μειώνοντας το εγώ, αυξάνεται το θείο στοιχείο μέσα μας. Εκεί μας οδηγεί το Ίσβαρα Πρανιδάνα.